Οπότε σήμερα θα συζητήσουμε για την προθέρμανση. Θα ήθελα να ξεκινήσω με κάτι το οποίο είναι σημαντικό όσο αφορά ποιος είναι ο ορισμός της προθέρμανσης. Η δικιά μου άποψη είναι ότι οι λέξεις έχουν πολύ μεγάλη βαρύτητα και πολύ μεγάλη επίδραση στο πώς, στο να διαμορφώνουν εντυπώσεις, perception μέσα στο μυαλό των αθλητών και στο μυαλό των ανθρώπων γενικότερα. Άρα, τι σημαίνει προθέρμανση? Αν κάνουμε μια ετυμολογική ανάλυση, είναι κάτι που προέρχεται από το ρήμα, που προέρχεται από το προ και το θέρμανση. Δηλαδή, τι γίνεται? Αναφέρεται δηλαδή στη διαδικασία της αύξησης θερμοκρασίας του σώματος. Αυτό είναι που έχουμε οι περισσότεροι ως εντύπωση. Για τη σημερινή παρουσίαση, αλλά και γενικότερα όσοι κάνουν προπόνηση μαζί μου, θα ήθελα να αντικαταστήσουμε τη λέξη προθέρμανση με τη λέξη νευρομική ενεργοποίηση ή νευρομική προετοιμασία. Θα δούμε στη συνέχεια γιατί αυτό είναι τόσο σημαντικό και γιατί η λέξη προθέρμανση δεν είναι ικανή να περιγράψει αυτό το οποίο θέλουμε. Εάν περιορίσουμε αυτό που κάνουμε πριν τους αγώνες ή πριν τις προπονήσεις μας στην αύξηση της θερμοκρασίας, θα κάνουμε κάτι που είναι πολύ λίγο, όχι τόσο ολιστικό. Ενώ εμείς αυτό το οποίο θα περιγράψουμε σήμερα είναι κάτι το οποίο είναι περισσότερο ολιστικό. Άρα περιέχει περισσότερες παραμέτρους. Σήμερα, επειδή η παρουσίαση θέλουμε να είναι σύντομη για να μην σας κουράζει και εσάς, θα δώσουμε πάρα πολλά ερωτήματα και ίσως περισσότερα ερωτήματα από ό,τι απαντήσεις. Άρα θα ήθελα να σκεφτείτε εσείς μερικά από τα εξής. Ένα, εάν η προθέρμανση την οποία κάνουμε είναι νευρομική ενεργοποίηση, όπως θα καλύτερα να την ονομάζουμε, είναι ίδια για έναν αθλητή 16 ετών, 20 ετών και για έναν αθλητή 40 ή 50 ετών. Αν η μορφή της προπόνησης ή η μορφή του αγώνα θα καθορίσει και τη μορφή της προθέρμανσης, της νευρομικής ενεργοποίησης. Αν η προθέρμανση από άθλημα σε άθλημα είναι διαφορετική. Δηλαδή στην κολύμβηση, στην ποδηλασία και στο τρέξιμο έχουμε διαφορετικές προτεραιότητες. Διαφορετικές προτεραιότητες στην κολύμβηση από ό,τι έχουμε στην ποδηλασία, από ό,τι έχουμε στο τρέξιμο. Επίσης, οι περιβαλλοντικές συνθήκες θα καθορίσουν επίσης και το τι είδους προθέρμανση θα κάνουμε. Δηλαδή, εάν έχουμε εξωτερική θερμοκρασία 40 βαθμούς και έχουμε εξωτερική θερμοκρασία 10 βαθμούς, θα είναι η ίδια προθέρμανση, η νευρομική ενεργοποίηση. Το επίπεδο του αθλητή. Αν ένας αθλητής ο οποίος τώρα έχει ξεκινήσει να κάνει αερόβια προπόνηση, έχει ξεκινήσει να κάνει τρίαθλο, σε σχέση με έναν αθλητή ο οποίος είναι πολύ έμπειρος, ή αν έχουμε έναν αρχικού επίπεδου αθλητή και έναν αθλητή ο οποίος κάνει σε πολύ υψηλό επίπεδο αθλητισμό, θα κάνουν την ίδια προθέρμανση? Εάν κάνουμε πρωινή προπόνηση ή αν κάνουμε απογευματινή προπόνηση, θα κάνουμε την ίδια προθέρμανση? Γιατί τα έθεσα όλα αυτά? Γιατί θα ήθελα τα webinar τα δικά μας να θέτουν πολλά ερωτήματα. Όχι απλά εσείς ως παθητικοί δέκτες να ακούτε κάποιον να μιλάει, αλλά θα ήθελα όλα αυτά τα ερωτήματα τα οποία έθεσα, αν θα μπορείτε αυτά τα ερωτήματα να τα θέσετε στον εαυτό σας και να επιστρέψετε με περισσότερες ερωτήσεις. Με περισσότερες ερωτήσεις ώστε να γίνεται διάλογος μεταξύ μας. Γιατί η προθέρμανση ή καλύτερα όπως είπαμε να το λέμε νευρομική ενεργοποίηση είναι σημαντικός και κρίσιμος παράγοντας? Σε τι επίπεδα θα επιδράσει πάνω στο σώμα μας? Εγώ θα έλεγα ότι τα 4 συστήματα τα οποία θα επιδράσουν στο σώμα μας είναι πρώτα το ορμονικό σύστημα, δεύτερο το νευρικό σύστημα, το μυϊκό σύστημα και θα μπορούσα να πούμε μια τέταρτη κατηγορία, το μεταβολικό σύστημα. Ορμονικά, όπως ξέρουμε, εκρίνεται εδρεναλίνη και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αυξηθούν η καρδιακή συχνότητα, να αυξηθεί η κυκλοφορία του αίματος και αυτό έχει ως μια θετική επίδραση στην παραγωγή του μηχανικού έργου. Επίσης, έχουμε μια πολύ έντονη μείωση της αντίστασης ινσουλίνης. Αυτό αφορά την ορμονική αλλαγή. Δεν χάνουμε πολύ χρόνο να μπούμε στα θεωρητικά, θα περάσουμε περισσότερο χρόνο να πούμε περισσότερα πράγματα για τα πρακτικά. Μεταβολικά, ξέρουμε ότι αυξάνεται ο μεταβολισμός, ανεβαίνει η θερμοκρασία του σώματος,
Αλλά δεν είναι το μοναδικό. Αυξάνεται ο μεταβολισμός τόσο των λιπιδίων, όσο και των υδατανθράκων. Σημαντικό και πρέπει να μείνουμε σε αυτό, ότι τα λίπη είναι μεγαλομόρια, τα οποία για να μπορέσουν να τα διασπάσει ο οργανισμός μας, χρειάζεται περισσότερο χρόνο. Θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα πρακτικό κανόνα. Χρειάζονται περίπου 15-20 λεπτά για να αρχίζουν να μπαίνουν μετά την προθέρμασή μας τα ελεύθερα λιπαρά οξέα, σημαντικά στον μεταβολισμό, στην οξύδωση, που θα μας βοηθήσει να έχουμε μηχανικό έργο. Μέχρι τότε καταναλώνουμε περισσότερο γλυκόζη. Όταν ξεκινάμε δηλαδή την προθέρμασή μας, καταναλώνουμε περισσότερο γλυκόζη. Και ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες που πρέπει να κάνουμε προθέρμαση είναι για να μπορούσαμε να διαφυλάσσουμε το μικρογλυκογόνο, γιατί όπως είπαμε, τα λιπίδια, τα λίπη είναι μεγαλομόρια και μπαίνουν στην μεταβολική διαδικασία, στην οξυδοτική διαδικασία λίγο αργότερα. Το τρίτο που για μένα είναι και το πιο σημαντικό αφορά το νευρικό σύστημα. Εμείς οι προπονητές έχουμε έντονη πολύ καλή γνώση, πολλοί προπονητές έχουν πολύ καλή γνώση του μυϊκού συστήματος, αλλά πολλές φορές δεν αναφέρονται στο νευρικό σύστημα και έτσι και αλλιώς το νευρικό σύστημα είναι κάτι το οποίο τα τελευταία χρόνια μάθαμε εδώ στον αθλητισμό περισσότερα πράγματα. Κάνοντας προθέρμαση, μπορούμε να διαγείρουμε το νευρικό σύστημα, το κεντρικό νευρικό σύστημα, μπορούμε να βελτιώσουμε την αγωγιμότητα των νεύρων και να δημιουργήσουμε αυτό που είπαμε, για να το κάνουμε πιο απλά, δημιουργούμε τα νευρομυϊκά μονοπάτια που είναι απαραίτητα ώστε να εκτελεστεί μια κίνηση καλύτερα. Άρα, εάν θέλουμε να πούμε ακόμα πιο πρακτικά πράγματα, με την προθέρμαση θα καταφέρουμε να κάνουμε τα εξής. Αυξάνουμε τη θερμοκρασία, αλλά δεν είναι ο αυτός σκοπός. Αυξάνουμε τη ροή αίματος στους μύες. Μπορεί ο οργανισμός να στέλνει στους μύες περισσότερη ποσότητα αίματος, άρα και περισσότερο οξυγόνο. Ζητούμενο και πολύ σημαντικό, για να μπορεί να έχουμε μια πολύ καλή ποιότητα κίνησης σε οποιοδήποτε άθλημα, καλύτερη τεχνική, είναι να μπορέσουμε να αυξάσουμε την ευκαμψία, αλλά και την κινητικότητα, γενικότερα το εύρος κίνησης που χρειάζεται σε κάποια αθλήματα, και έτσι να έχουμε μια πολύ καλή τεχνική που θα μας κάνει να είμαστε περισσότερο αποτελεσματικοί και να μειώσουμε τις πιθανότητες να έχουμε τραυματισμούς. Θα ήθελα να σταθώ λιγάκι στο θέμα της νοητικής προετοιμασίας. Γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί ένας αθλητής, ιδίως κάποιος που δεν είναι επαγγελματίας αθλητής και δεν περιστρέφεται όλη η ζωή του γύρω από τον αθλητισμό, αλλά είναι σαν εργαζόμενος, ο οποίος έχει να κάνει και άλλα πράγματα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσει ξαφνικά να φτάσει το επίπεδο συγκέντρωσής του, της νοητικής του συγκέντρωσης, σε υψηλά επίπεδα. Η προθέρμαση, αυτό που λέμε προθέρμαση, είναι η κατάλληλη περίοδος για να μπορέσει να μπορέσει το μυαλό του να συγκεντρωθεί σε αυτό που έχει να κάνει στο κύριο σετ ή στον αγώνα. Δίνω ένα πολύ καλό... Αν μπορούμε βάζουμε mute, αν μπορέσουμε βάζουμε mute το μικρόφωνο μας. Δίνω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα από το θέατρο του Παραλόγου, που αποτυπώνει πάρα πολύ εύλογα αποτυπώνει ο Ιονέσκου πάρα πολύ εύλογα το πρόβλημα που έχει το ανθρώπινο μυαλό. Βάζει τον μαθητή ο δάσκαλος να κάνει πρόσθεση και του λέει 1 και 1, 2, 2 και 1, 3, 3 και 1, 4. Του λέει είσαι εξαιρετικός στην πρόσθεση. Για να δούμε το αντίθετο. 2 μείον 1, δεν ξέρω. 3 μείον 1, δεν ξέρω. Τι ήθελε να δείξει ο συγγραφέας εδώ? Ήθελε να δείξει ότι η αφαιρετική ικανότητα του ανθρώπινου μυαλού υστερεί σε σχέση με τη συνθετική ικανότητα του μυαλού. Το ανθρώπινο μυαλό έχει εξαιρετική αναλυτική ικανότητα, συνθετική ικανότητα, αλλά πάσχει στο να μπορεί να δρά αφαιρετικά. Και στον αθλητισμό θέλουμε να δρά αφαιρετικά, να ξεχάσουμε όλα τα προβλήματα που μας κατακλείζουν επαγγελματικά, προσωπικά, και να μπορούμε να εστιάσουμε σε τι? Να μπορούμε να εστιάσουμε σε αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε. Στη χεριά μας στην κολύμβηση, στο κάθε βήμα στο τρέξιμό μας, στην τεχνική μας στο τρέξιμο. Άρα η νοητική προετοιμασία, να μπορέσουμε να αδειάσουμε το μυαλό μας, εμείς που είμαστε ερασιτέχνες αθλητές και όχι επαγγελματίες, από όλα τα προβλήματα της ζωής μας, και να μπορούμε να πούμε τώρα είναι η ώρα που την αφιερώνω στον εαυτό μου
και πρέπει να εστιάσω σε αυτό και να ξεχάσω όλα τα προβλήματα που έχω, είναι ένα από τα ζητούμενα που έχουμε κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης. Ας δούμε τα πιο συνήθη λάθη τα οποία κάνουν οι αθλητές κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης. Πολλές φορές παραλείπτουν να κάνουν προετοιμασία, να κάνουν προθέρμανση ή μπαίνουν στους αγώνες χωρίς προθέρμανση γιατί θεωρούν ότι δεν τη χρειάζονται για κάποιους λόγους. Πολλές φορές κάνουν ανεπαρκή προθέρμανση, δεν είναι καλά συγκεντρωμένοι, κάνουν 5-10 λεπτάκια γιατί έτσι έχουν ακούσει ότι πρέπει να κάνουν και αυτό είναι. Η προθέρμανσή τους είναι μονομερής. Τι σημαίνει μονομερής προθέρμανση? Σημαίνει ότι εκτελούν την κίνηση, την αγωνιστική κίνηση, δηλαδή την κίνηση κολύμβηση, την κίνηση ποδηλασίας, την κίνηση του τρεξίματος, χωρίς να την εμπλουτίζουν με κάτι άλλο. Εδώ θα πούμε ότι εκείνο που πρέπει να την εμπλουτίσουμε είναι κάποιες ασκήσεις κινητικότητας που θα μας επιτρέπουν να έχουμε καλή τεχνική και θα μπορέσουμε κατά τη διάρκεια του κυρίως έτη του αγώνα να έχουμε το βέλτιστο για εμάς τεχνικό επίπεδο, το βέλτιστο κινητικό πρότυπο. Οι περισσότεροι προπονητές, και αυτό δεν είναι μορφή εναντίον των προπονητών, συνήθως γράφουν αφηρημένα την προθέρμανση ότι είναι 10 λεπτά. Όμως οφείλουν να συζητήσουν με τους αθλητές τους τι πρέπει να κάνουν ακόμα, να έχουν σε αυτά κατά διάρκεια της προθέρμανσης. Και εμείς θα πούμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε σε κάθε άθλημα. Σημαντικό επίσης ότι πολλές φορές δεν την προσαρμόζουμε την προθέρμανση τόσο στις περιβαλλοντικές συνθήκες. Το καλοκαίρι θα μπορεί να κάνουμε λιγότερη προθέρμανση συνειδητά. Γιατί συνειδητά δεν θέλουμε να αυξηθεί η θερμοκρασία πυρήνα, η εσωτερική θερμοκρασία, γιατί αυτό μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα και χειρότερη απόδοση στο κυρίω σετ ή στον αγώνα. Δεν την προσαρμόζουμε στο πώς νιώθουμε εκείνη τη μέρα. Υπάρχουν μέρες που δεν μπορώ να συγκεντρωθώ γιατί σκέφτομαι κάποια πράγματα που αφορούν τη δουλειά μου. Δεν πρέπει να ξεκινήσω το κύριο σετ αν δεν είμαι έτοιμος. Όχι μόνο αν δεν είμαι έτοιμος νοητικά, αλλά αν δεν είμαι έτοιμος σωματικά. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, λέει ο Πάτρικ Λάγκε, όταν εγώ πιάσω τον εαυτό μου να μην τρέχω με την βέλτιστη δρομική μου τεχνική, σταματάω. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Όταν εγώ θα ξεκινήσω το σετ, όταν θα ξεκινήσω το κυρίω σετ και δεν μπορώ να τρέξω σωστά, και αυτό ίσως εμπεριέχει και ένα μεγάλο ποσοστό ρίσκο να βγάλω τραυματισμό. Είναι καλύτερα να σταματήσω. Δηλαδή ξεκινάω να κάνω μια προπόνηση τρεξίματος και έχω να κάνω ένα συνεχόμενο 40 λεπτά, ένα tempo run, να κάνω ένα αυξανόμενο τρέξιμο, οτιδήποτε. Και βλέπω ότι αρχίζω και τρέχω, έχω κάνει την προθέρμασή μου, αλλά αρχίζω και τρέχω και δεν πατάω καλά, όπως λέμε προπονητικά. Θα πρέπει να σταματήσω, σταματάω και θα κάνω κάποιες ασκήσεις. Κάποιες ασκήσεις νευρομυϊκής ενεργοποίησης. Τι ασκήσεις? Θα κάνω μερικές δρομικές ασκήσεις, μπορεί να επαναλάβω μερικά ανοίγματα, μπορεί να κάνω κάποιες που για μένα είναι εξαιρετικές ασκήσεις, που για μένα λειτουργούν σωστά, κάποιες ασκήσεις βελτίωσης της κινητικότητάς μου και αν δω ότι πάλι δεν λειτουργεί, ίσως είναι καλύτερα να διακόψω και το κύριο σετ. Από τη δικιά μου εμπειρία είναι ότι οι αθλητές οι οποίοι δίνουν πολύ μεγάλη έμφαση στην προθέρμανση ή αυτό που είπαμε καλύτερα να το λέμε ως νευρομυϊκή ενεργοποίηση είναι οι αθλητές που συνήθως πηγαίνουν καλύτερα και στο κυρίω σετ και είναι οι αθλητές οι οποίοι τραυματίζονται και πολύ λιγότερο. Οπότε εδώ περιγράψαμε τι μπορούμε να κερδίσουμε και ας δούμε τα τμήματα. Αν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε κάποια τμήματα. Υπάρχει γενική αερόβια δραστηριότητα που συνήθως στο ποδήλατο ή στο τρέξιμο μπορεί να είναι, δηλαδή έχω να κάνω 10 λεπτάκια χαλαρό τρέξιμο, στο γρασίδι. Ή στο ποδήλατο μπορεί να κάνω 10 λεπτάκια στο στατικό ποδήλατο. Το επόμενο στάδιο είναι να κάνω μερικές δυναμικές διατάσεις. Θα μπορούσε να είναι και κάποιες στατικές διατάσεις, παρότι έχουν βγει κάποια paper και τα οποία δείχνουν ότι μειώνεται η δυνατότητα παραγωγής έργου κλπ. Η δικιά μου άποψη είναι πως ναι. Και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι ανάλογα το πώς διαβάζουμε κάποια paper. Εμείς δεν είμαστε ένα άθλημα ισχύος, είμαστε ένα άθλημα αντοχής. Από εκεί και πέρα μπορούμε να κάνουμε κάποιες εξειδικευμένες ασκήσεις στο κάθε άθλημα. Παραδείγματος χάρη στο τρέξιμο μπορεί να είναι κάποιες δρομικές ασκήσεις.
Και μετά μπορούμε να κάνουμε κάποιες ασκήσεις ενεργοποίησης που μπορεί να είναι στο τρέξιμο, παραδείγματος χάρη, κάποια ανοίγματα. Η δικιά μου άποψη είναι ότι από την επαφή μου με αθλητές που είχα, που ήταν πολύ ανταγωνιστικοί, αυτοί οι αθλητές έβλεπα ότι κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης δίνουν πολύ μεγάλη έμφαση στην νοητική προετοιμασία. Και κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης ούτε μιλούσανε, ούτε ήταν πολύ συγκεντρωμένοι σε αυτό που κάνανε. Άρα δεν είναι η κατάλληλη ώρα για να κοινωνικοποιηθούμε, είναι η κατάλληλη ώρα για να συγκεντρωθούμε. Ας δούμε λίγο πολύ πρακτικά τι μπορούμε να κάνουμε στα 3 δικά μας αθλήματα. Η δικιά μου άποψη. Δεν μπορούμε να μπαίνουμε στο νερό και να μην έχουμε κάνει προθέρμανση εκτός νερού. Πόσο θα κάνει μεγάλη διαφορά αυτό? Τεράστια. Τι ασκήσεις πρέπει να κάνω εκτός νερού? Μπορεί να κάνω τις περιφορές, μπορεί να κάνω προθέρμανση με τα κολυμβητικά λάστιχα, την κίνηση που θα κάνω και μέσα στο νερό, αλλά όχι μόνο αυτό. Και κατά τη δικιά μου γνώμη, πρέπει να κάνουμε και κάποιες διατάσεις. Ιδίως εμείς που είμαστε τριαθλητές και προερχόμαστε και θα μπούμε μέσα στο νερό, έχοντας κάνει πριν την προηγούμενη μέρα ή και την ίδια μέρα κάποια προπόνηση τρεξίματος ή ποδηλασίας, που αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα θα έχει ως αποτέλεσμα να είμαστε πολύ σφιχτοί μες στο νερό. Εννοείται ότι όλοι θα κάνουν χαλαρή κολύμβηση, αν και έχω παρατηρήσει ότι στους τριαθλητές σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, και δεν αναφέρομαι σε ένα 40-50%, αλλά και σε ένα 80-90%, ξεκινάνε και μπαίνουν μέσα στο νερό και η προθέρμασή τους είναι όπως κάνουν και οι πολίστες, μπαίνουν μέσα στο νερό και κολυμπάνε ξαφνικά και κάνουν πιο γρήγορα από ό,τι θα κολυμπήσουν στο κύριο σετ. Ασκήσεις τεχνικής πρέπει να υπάρχει σε κάθε τριαθλητή, ιδίως σε κάθε τριαθλητή, που κολυμπάει μόνο 3 φορές την εβδομάδα, 3-4 φορές την εβδομάδα, από 2,5-3 χιλιόμετρα. Δεν μπορεί να υπάρξει προπόνηση για ένα τριαθλητή χωρίς να υπάρχουν ασκήσεις τεχνικής. Τι ασκήσεις τεχνικής? Αν είναι ασκήσεις τοποθέτησης, ισορροπίας μες στο νερό, θέσεις μες στο νερό, προώθησης, επαναφοράς ή οτιδήποτε είναι αυτό, εξαρτάται από τις αδυναμίες που έχει ο αθλητής και εξαρτάται από ποιο είναι το επόμενο, το κύριο σετ. Νευρομυϊκή ενεργοποίηση πρέπει να υπάρχει, όπως υπάρχει και στο τρέξιμο, με κάποια ανοίγματα. Στην ποδηλασία, το κάθε άθλημα έχει μια κουλτούρα και δυστυχώς στην ποδηλασία έχει επικρατήσει μια λανθάνουσα, ας μου επιτραπεί να πω λανθάνουσα άποψη, ότι καβαλάω το ποδήλατο, κάνω ποδήλατο και αυτό είναι. Δεν πρέπει να είναι αυτό. Ναι, και τι να κάνω? Να σταματήσω στον δρόμο και να κάνω προθέρμανση, να σταματήσω μετά από 20 λεπτά και να κάνω κάποιες δυναμικές ασκήσεις? Το ιδανικό θα ήταν πριν βγούμε, αν είναι να κάνουμε εκτός, γιατί όταν κάνουμε εντός είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα, αν είναι να κάνουμε εκτός σπιτιού και πρέπει να κάνουμε στον δρόμο, πριν βγω έξω, το να κάνω 10 λεπτάκια στο εργόμετρο, 15 λεπτάκια στο εργόμενο, να κάνω μερικές δυναμικές ασκήσεις, κάμψη έκταση στο ισχύο, απαγωγή προσαγωγή, και να κάνω μερικές ασκήσεις, τις ίδιες ασκήσεις πάνω κάτω που κάνω και στο τρέξιμο, θα βοηθούσε πολύ. Θα ήθελα να κάνουμε και πριν βγω από το σπίτι για να κάνω ένα ποδήλατο. Αυτό είναι 20 λεπτά αυτό που σας περιγράφω, δεν είναι παραπάνω. Καλύτερα αντί να κάνουμε 4 ώρες ποδηλασία, 3 ώρες ποδηλασία, να κάνουμε μείον μισή ώρα και να κάνουμε αυτό. Θα έχουμε πολύ καλύτερη θέση πάνω στο ποδήλατο, 1. Νούμερο 2, θα έχουμε πολύ καλύτερα αντανακλαστικά και λιγότερες πιθανότητες να τραυματιστούμε. Άρα, το να κάνω εργόμετρο και μετά να βγω να κάνω έξω θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Τι θα ήθελα να κάνετε στο εργόμετρο? Μερικές ασκήσεις στροφαρίσματος, αυτό που λέμε cadence drill, δηλαδή υψηλό στροφάρισμα, όπου λειτουργεί πολύ καλά νευρομυϊκά, και σε κάποιους αθλητές, επειδή υπάρχουν αθλητές που πατάνε στο ένα από τα 2 πόδια πατάνε πολύ καλύτερα, να κάνουν και κάποιες ασκήσεις απομόνωσης. 30 δευτερόλεπτα το αριστερό πόδι, 30 δευτερόλεπτα και τα 2, 30 δευτερόλεπτα μόνο το δεξί. Στο τρέξιμο θεωρώ αυτονόητο ότι πρέπει να κάνουμε πάντοτε, επειδή το τρέξιμο είναι αυτό που βγάζει τους τραυματισμούς, η δικιά μου άποψη είναι ότι πρέπει να κάνουμε πάντοτε πρέπει να κάνουμε πάντοτε, να κρατάμε πάντοτε αυτό το πρωτόκολλο. Δεν βγαίνω από το σπίτι και τρέχω. Θα κάνω πάντοτε δυναμικές ασκήσεις πριν βγω από το σπίτι και τρέχω. Και όταν έχω πάνω από τη ζώνη 4, δηλαδή υψηλής έντασης προπόνηση
και τα μεγάλα μου κομμάτια, είναι ιδανικό να κάνω την προθέρμανση, να σταματήσω, να κάνω τις δυναμικές μου ασκήσεις, να κάνω τις δρομικές μου ασκήσεις, να κάνω μερικά ανοίγματα και μετά να συνεχίσω. Και όπως είπαμε και προηγουμένως, όποτε νιώθω και πιάνω τον εαυτό μου να μην τρέχω καλά, να μην πατάω καλά, και αυτό είναι πολύ παραγωγικό, δεν εξαρτάται από μια παράμετρο, είναι πολύ παραγωγικό. Γιατί δεν μπορώ να ελέγξω σήμερα τα πόδια μου, δεν πατάω καλά ή δεν μπορώ να έχω καλό εύρος κίνησης. Στο ισχύο μου κάτι συμβαίνει. Μπορεί να συμβαίνει γιατί είμαι κουρασμένος από άλλες προπονήσεις, μπορεί να συμβαίνει γιατί το νευρικό μου σύστημα για κάποιο λόγο είναι σε κόπωση, που μπορεί να μην αφορά μόνο αθλητικούς λόγους. Γιατί σήμερα έχω δουλέψει 10 ώρες στο γραφείο, είχα πολύ δύσκολα meeting και είναι πολύ δύσκολο, παρότι δεν είμαι κουρασμένος και χθες έκανα μόνο χαλαρό κολύμπι, σήμερα να μην πατάω καλά. Είναι καλύτερα να μην συνεχίσω την προπόνησή μου, να επιμείνω πάρα πολύ μέχρι να φτάσω στο σημείο που ο καθένας έχει ένα στάνταρ, ώστε το κινητικό μου πρότυπο, η τεχνική μου, να το πούμε πιο απλά, θα είναι σε ένα ελάχιστο επίπεδο. Δεν τρέχω εάν δεν τρέχω σωστά. Αν τρέχω λάθος, αυξάνουμε τις πιθανότητες να έχουμε τραυματισμό. Δεν θα σας κουράσω πολύ, πάω προς το τέλος, ώστε να αφήσουμε χρόνο για κάποιες ερωτήσεις. Άρα, τι είπαμε? Είπαμε ότι καλύτερα να μην χρησιμοποιούμε τον όρο προθέρμανση, να χρησιμοποιούμε τον όρο νευρομική προετοιμασία, νευρομική ενεργοποίηση. Δεν εστιάζουμε μόνο να ανεβάσω την εσωτερική θερμοκρασία του σώματος, αλλά προσπαθώ νευρομικά να ενεργοποιήσω το σώμα μου για να μπορεί να εκτελέσει την κίνηση που πρέπει να εκτελέσει στον αγώνα ή στο κυρίω σετ που έχω μετά. Πάντοτε είμαι πολύ ευέλικτος και προσαρμόζω αυτό που μου έχει δώσει ο προπονητής στις δικές μου βέλτιστες ανάγκες και στο πώς νιώθω σήμερα. Κάποιες μέρες μπορεί τα 10 λεπτάκια συνεχόμενο τρέξιμο να είναι αρκετά, κάποιες μέρες μπορεί να χρειάζομαι 15. Κάποιες μέρες μπορώ να βγω για ένα 3ωρο ποδήλατο και στα 20 λεπτά να νιώθω πολύ καλά και να μπορώ να βγάλω περισσότερη ισχύ. Κάποιες μέρες ακόμα και 40 και 45 λεπτά δεν νιώθω καλά. Μοιράζομαι με τον προπονητή μου αυτό που λειτουργεί καλύτερα για μένα και σιγά σιγά φτιάχνω, σε συνεργασία με τον προπονητή μου, φτιάχνω το δικό μου εξατομικευμένο πρόγραμμα προθέρμανση. Το τι θα κάνω εγώ πρέπει να είναι διαφορετικό από ό,τι θα κάνει ένας άλλος αθλητής. Δεν χαζομερώ, δεν χάνω χρόνο και δεν κοινωνικοποιούμε κατά τη διάρκεια της προθέρμανσης, προσπαθώ να συγκεντρωθώ. Αυτό ήτανε, προσπαθώ να μην μιλήσω περισσότερο, να δώσω χρόνο και χώρο σε εσάς, να συζητήσουμε οτιδήποτε θέλετε να συζητήσουμε πάνω σε αυτό. Οπότε κάνω εδώ πέρα, σταματάω την καταγραφή και σταματάω